Γεια σας! Είμαι ο Κλωμένης και θέλω να σας δείξω τον κόσμο μου. Αν και τα πιο πολλά τα έχετε δείτε, δεν πειράζει. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα πριν από βαριό μου έφτιαξα αυτό. Βουαλά! Ποτέτα. Όπως βλέπετε είναι συλλεκτική σας. Συλλεκτικά και σπάνιο. Και σπάνιο και συλλεκτικό και ωραία, δείτε. Εδώ είναι ένας κεφαλτέλας. Ναι. Λοιπόν, ωραία. Πάμε σε κάτι που δεν βρήκα πρόσφατα. Σας υποσχέθηκα τους εκτοξευτές Gregor στο πρώτο της επεισόδιο. Γι' αυτό άντε να σας τους δείξω. Όπως βλέπετε δεν κάνω τίποτα αυτό. Πάμε εδώ. Λαλαλα. Όχι πως αυτό κάνει. Ας το έχω στο κλειστό. Πάμε εδώ. Ανοιχτό αυτό. Όχι κλειστό αυτό. Ωραία. Φύγαμε τώρα. Αυτό το βουνό δεν νομίζω πως το έχετε δει ποτέ σε εμάς. Αυτό το βουνό νομίζω πως δεν το έχετε δει ποτέ σε εμάς. Λοιπόν, κοιτάξτε. Ουτζί. Πάμε εδώ να γεννήσουμε κάτι. Όχι πως αυτό ξέρω ποιο είναι, αλλά άντε να το πάρω. Θα κάνω και μια γελάδα. Πού να το βάλω αυτό? Να το βάλω σαν γιαγιά. Ωραία. Ας γεννήσουμε τώρα. Δεν χρειάζεται, αφού και εγώ δεν μόνοι τους. Ωραία, εδώ γίναμε λύκους, πολλούς λύκους. Γίναμε λύκους, πολλούς λύκους, λυκάκια. Αφού τους μείνω στο βουνό δεν χρειάζεται. Αφού τους πήγα στο βουνό δεν χρειάζεται. Ναι. Θα κάνουμε τώρα μαντο αγελάδες. Μπε. Ξούτ από εδώ ρε. Πω. Δεν μαθαίνουν το πει αυτοί. Αυτό δεν το έχω μάθει πρόσφατα. Αυτό εδώ δεν το έχω ξερευνήσει ποτέ μου. Λοιπόν, ελάτε όλα για νερτσούλισφα! Πούντι ρε! Να τι. Σιγά. Κοιτάξτε. Οπα, φοβερή δεν διάσω σχήμα του, την βρήκα. Και...